Λοιπόν, όπως πάντα, είναι μερικοί φίλοι και ειδικά φίλες που δεν διευκολύνουν μια εισαγωγή σε μια διάλεξη, διότι έχουν συνηθίσει με αυτό το κοινό. Θα ήθελα απλώς να σας προετοιμάσω για κάτι που μπορεί να σας ξαφνιάσει, απλώς να ξέρετε ότι είναι πάντοτε με αγάπη και όλη η ιδέα είναι ότι μερικά κείμενα που νομίζουμε ότι τα γνωρίζουμε, αν τα δούμε με ένα νέο βλέμμα, ανακαλύπτουμε ότι έχουν αποκαλυπτικά στοιχεία. Για τον Ερωτόκριτο θεωρούμε όλοι ότι δεν υπάρχει κριτικός που να μην ξέρει τον Ερωτόκριτο. Εγώ νομίζω ότι αυτοί που ξέρουν τον Ερωτόκριτο μπορεί να είναι καμιά 5 άτομα. Θα δείτε τι εννοώ ξέρω. Ας πούμε, ένας από αυτούς είναι ο Στυλιανός Αλεξίου. Καταλαβαίνετε που το έβαλα το... Άρα εμείς είμαστε πολύ πιο κάτω και προσπαθούμε... Το λέω με αυτή την έννοια ότι δεν είναι απλώς ότι επειδή τραγουδάμε μερικούς στίχους χωρίς να αντιληφθούμε ότι αυτοί οι στίχοι δεν είναι καν συνεχόμενοι. Δεν είναι επειδή τραγουδάμε μερικούς στίχους χωρίς να αντιληφθούμε ότι δεν είναι καν μες στον Ερωτόκριτο. Το πιο περίφημο παράδειγμα για τον Βασίλειας για να μπει μέσα στο πλαίσιο είναι το περίφημο «Τ' άκουσες αρετούσα μου», τα θλιβερά μαντάτα. Όλοι σας το έχετε τραγουδήσει και βέβαια το «Τ' άκουσες αρετούσα μου» δεν υπάρχει μέσα στο κείμενο. Τόσο απλά. Άρα, γιατί γίνεται αυτό? Γιατί στην πραγματικότητα είναι ένα κείμενο το οποίο είναι τεράστιο, 10.000 στίχους συνολικά με 5 άσματα και όταν οι τραγουδιστές άρχισαν να το τραγουδούν, έκαναν μερικές απλοποιήσεις έτσι ώστε να μπορεί κάποιος να το παρακολουθήσει και να έχει μια ροή και μια συνοχή του λόγου. Πάνω κάτω τι κάνουν, πηδάν μερικούς στίχους, έχει κάνει το ίδιο ας πούμε και ο Μίκης Θεοδωράκης με το Ρίτσο, αλλά νομίζουν μερικοί ότι τραγουδάνε τη Ρωμιοσύνη και όταν βλέπουν τη Ρωμιοσύνη λένε τόσο μεγάλο, γιατί αυτοί ξέρουν μόνο τα τραγούδια. Εδώ είναι πάνω κάτω το ίδιο. Ένα άλλο ελάττωμα που έχουμε στην Κρήτη, δεν το έχουν άλλες περιοχές της Ελλάδος, θα δείτε τι ελάττωμα παράξενο είναι ότι ξέρετε μαντινάδες. Ναι, αυτό είναι ελάττωμα γιατί νομίζετε ότι ο Ερωτόκριτος είναι μια σειρά από μαντινάδες. Ενώ αυτοί που δεν ξέρουν μαντινάδες δεν κάνουν αυτό το παράδειγμα, καταλαβαίνουν ότι είναι κείμενο. Άμα λέγατε 10.000 μαντινάδες, ή ακόμα και 5.000 για να είναι τουλάχιστον δύστιχο, ακόμα κανείς στα ανώγια, σε κάποια φάση κάποιος θα σας έριχνε μια σφαλιάδα. Δηλαδή θα έλεγαν κανεί. Φτάνει. Με ποια έννοια? Ο Ερωτόκριτος δεν γράφτηκε για τον ίδιο λόγο που νομίζουμε εμείς. Στην πραγματικότητα είναι μια παράδοση που είναι πιο βαθιά. Από τη μια πλευρά, για το χαρί και η εισαγωγή στη Μαρία, ότι είναι από την Ανατολή εντός εισαγωγικών. Για να ξέρετε ότι εγώ όταν λέω Ανατολή εννοώ έως Κωνσταντινούπολη. Τόσο Ανατολή. Και αυτή είναι ο πολιτικός στίχος. Τα δύστιχα που θα επιτρέψει ο αυτοκράτορας να εκφραστούν μερικοί με αυτόν τον τρόπο. Το ξέρουμε ότι υπάρχουν και σε άλλοι πολιτισμοί, αλλά αυτό που έχει σημασία είναι να καταλάβουμε ότι ήταν επιτρεπτό και μπορούσε να ήταν και κριτικό. Κριτικό με το γιότο. Από την άλλη πλευρά υπάρχει μια παράδοση μέσω της Γαλλίας, Παρίς, Βιέννη, όπου ξέρουμε ότι ο Κορνάρος επηρεάστηκε από αυτό το κείμενο, αλλά όχι άμεσα, έμεσα, μέσω μιας ιταλικής μετάφρασης. Άρα υπάρχουν διάφορες συζητήσεις, αν την είχε δει με μέτρο ή όχι, αν ήταν του Αλμπάνι, αν ήταν πιο μετά από το 1628 ή πριν το 1613. Αυτό που έχει σημασία, για να πούμε στα δικά μας και να δείτε ότι ο Ερωτόκριτος δεν είναι μόνο αυτό, που νομίζουμε όλοι. Δηλαδή δεν είναι απλώς ένας νέος διανοούμενος που έχει ερωτευτεί την αρετούσα, έχει μέσα το κείμενο διάφορες έννοιες. Να καταλάβετε την πρώτη επαφή που είχαμε με τον Ερωτόκριτο ήταν μέσω μιας πτυχιακής, όπου συζητούσαμε το θέμα των επιστημονικών γνώσεων που βρίσκουμε μέσα στον Ερωτόκριτο. Αλλά μπορεί μερικοί από εσάς να μην έχουν καν εντοπίσει ούτε μία επιστημονική γνώση μέσα στον Ερωτόκριτο, αλλά άμα τους διαβάσουν μερικούς στίχους, θα δείτε ότι θα ανακαλύψουν θέματα που αφορούν τους σεισμούς, που αφορούν αυτά που θα λέγαμε εμείς τώρα μετεωρολογία, που αφορούν θέματα ιατρικής, όπως το θέμα της κυκλοφορίας του αίματος. Και δεν
ειδοποίηση γιατί είναι τα κομμάτια που κάπου ο Κορνάρος, όπως το κάναμε και πιο μετά, αφαιρείται από το κείμενο, βάζει μια παρένθεση. Ξέρετε, όπως εμείς λέμε, όπως το κάνω τώρα, ανοίγω μια παρένθεση, απλώς στην Ελλάδα συνήθως δεν την κλείνουμε ποτέ. Έχουμε μια σειρά από παρενθέσεις στο τέλος. Λες κλείστο, γιατί δεν καταλάβαμε πού το πήγαινες. Εδώ είναι ακριβώς το ίδιο όσο αφορά τα γεωστρατηγικά δεδομένα. Εξηγώ. Ο πρώτος που έκανε αυτή την παρατήρηση δεν ήταν κριτικός. Για ποιο λόγο? Γιατί ο κριτικός, επειδή το ξέρει, δεν το διαβάζει. Ο άλλος, επειδή δεν το ξέρει, το διαβάζει. Και ήταν Σουηδός. Ο Ίζι Ντένισεν είναι ο πρώτος που διάβασε το κείμενο του Ερωτόκριτου με έναν εντελώς διαφορετικό τρόπο, εντελώς ανανεωμένο, με ποια έννοια, επειδή δεν ξέρω τίποτα, δεν έχω κανένα υπονοούμενο από αυτά που ξέρουμε εμείς και δεν μοιάζει με αυτά που λέμε. Σας δίνω ένα παράδειγμα λίγο πιο παλιό. Ηλιάδα. Δεν έχει ενδιαφέρον ότι μόνο ο Σλίμαν που ήταν Γερμανός κατάφερε να καταλάβει ότι η Ηλιάδα εμπεριέχει μερικά στοιχεία που είναι αληθινά και δεν είναι όλα μυθολογία και γι' αυτό ανακάλυψε την Τρία, γι' αυτό ανακάλυψε τις Μικίνες, ενώ εμείς θεωρούσαμε βέβαια ότι αυτά ήταν θεωρητικά. Όταν βρήκαμε βέβαια τις Μικίνες και την Τρία, μετά τον κατηγορήσαμε ότι δεν κάνει καλή αρχαιολογία και θα μας δει λίγο πιο γρήγορα, αλλά η ιδέα ποια είναι? Είναι ότι ένα κείμενο μπορεί να περιέχει γνώσεις οι οποίες είναι βυθισμένες μέσα στο κείμενο χωρίς να τις αντιλαμβανόμαστε. Αυτό είναι η τεχνική που χρησιμοποιούμε και στην κρυπτογραφία. Αν θέλω να στείλω ας πούμε, ένα μήνυμα στην Αυστραλία, χωρίς να το διαβάσει κανένας άλλος, μπορώ να βάλω τον κώδικα μέσα σε 10.000 στίχους και του λέω απλώς τον κώδικα, διαβάζει μόνο τον κώδικα και όλος μέσα στους 10.000 στίχους, ενώ διάβασε το κείμενο, δεν ξέρει καν ότι υπάρχει αυτό. Άρα, εδώ δεν υπάρχει κάτι το μυστικό, υπάρχει απλώς μια προσέγγιση. Το πρώτο ελάττωμα που έχουμε εμείς σε σχέση με την προσέγγιση του Ντένισεν, ειδικά για το κονταρακτύπημα, είναι το κονταρακτύπημα σχεδόν κανένας δεν το διαβάζει. Για ποιο λόγο? Έχουμε 5 άσματα και διαβάζουμε το 1, 3 και το 5. Αν σας πω μερικούς στίχους από το 1, 3 και το 5 θα πείτε να το ξέρω. Αν σας πω στίχους από το 2 θα μου πείτε πού είναι γραμμάτι. Γιατί επειδή είναι κονταροχτύπημα και το άσμα 4 είναι ο πόλεμος, δεν τραγουδιέται εύκολα. Άρα τι έχουν κάνει? Οι τραγουδοποιοί μας έχουν βοηθήσει για να αναγνωρίσουμε το κείμενο, αλλά έχουν αρπάξει από το κείμενο πιο πολύ το ερωτικό στοιχείο. Κατά συνέπεια, οι περισσότεροι από εσάς όταν ακούν ερωτόκριτο βάζουν δίπλα αρετούσα και βάζουν αμέσως ότι είναι ιστορία αγάπης. Τώρα εμείς θα προσπαθήσουμε να βγάλουμε την ιστορία αγάπης που την ξέρετε ήδη και να δούμε άμα έχει μόνο αυτό ή έχει και κάτι άλλο. Στο κονταροχτύπημα, το πιο σημαντικό που μπορώ να σας θέσω έτσι για να μην νευριάσετε και να είναι αντικειμενικό, είναι ότι αποτελείται από 2.464 στίχους. Θα μου πείτε τι μας νοιάζει. Είναι το μεγαλύτερο άσμα τα 5. Τώρα κανονικά είναι μερικοί από εσάς, ειδικά οι γυναίκες που αρχίζουν να ανησυχούν και λένε άμα είναι από το μεγαλύτερο και δεν ξέρω και πολλούς στίχους από αυτό, τι σημαίνει όσο αφορά την κατανόηση του κειμένου. Δηλαδή είναι σαν να σας λέω υπάρχει ένα κείμενο με 5 τόμους, ο δεύτερος είναι ο μεγαλύτερος, αλλά εσείς ξέρετε μόνο τον πρώτο, τον τρίτο και τον πέμπτο. Για να καταλάβετε, ο πέμπτος είναι 1500 στίχοι. Για τα μεγέθη, για να καταλάβετε σε σχέση με τους πιο δυτικούς. Μολιέρ. 1900 στίχους είναι ο Ταρτούφος. Εξ ολοκλήρου το έργο. Δηλαδή, για μας ο Ερωτόκριτος είναι από τον Κορνάρο 5 φορές ένα θεατρικό έργο του Μολιέρου σε μέγεθη. Άρα, το πρώτο πράγμα που παρατηρούμε είναι ότι αυτά τα μεγέθη δεν εξηγούνται μόνο και μόνο από την πλοκή της αγάπης. Δηλαδή, όσο και να το κάνεις αργά, πόσο πιο αργά. Ο Ερωτόκριτος και η Αρετούσα κάνουν 2.216 στίχους για να συναντηθούν με μια γρήλα. Καταλαβαίνετε ότι ο ρυθμός είναι πολύ πιο αργός, είναι της εποχής. Αλλά στην πραγματικότητα είναι ότι έχει και άλλα στοιχεία. Αλλά τα πρώτα στοιχεία, και έτσι θα σας θυμίσει και μερικά στοιχεία βιογραφικού, γιατί αλλιώς κανονικά θα μας πείτε τι σχέση έχει το ένα με το άλλο. Πρώτα απ' όλα, ο μπαμπάς του Ερωτόκριτου. Ποιος είναι?
Δεν κοιτάζετε πολύ, κάνετε λάθος, όταν παντρεύεστε είναι καλό να κοιτάζετε τα πεθερικά. Γιατί θυμάστε ότι οι άντρες όταν παντρεύονται γυναίκα, παντρεύονται με την πεθερά τους. Πρώτον γιατί είναι 7ψυχη, ενώ η γυναίκα έχει μόνο μία ψυχή, μέχρι να καταφέρει να γίνει πεθεράκι αυτή. Αυτό σημαίνει λοιπόν ότι άμα δεν την αλλάξετε καθόλου, θα είναι αυτό που βλέπετε. Αν σας αρέσει λίγο, είναι εντάξει. Αν δεν σας αρέσει καθόλου, έχετε ένα πρόβλημα. Αν δεν το αντιληφθείτε γρήγορα, θα σας πει μετά στο διαζύγιο, η πεθερά την έβαλε να την κάνει. Ενώ την είχε βάλει την αρχή. Γιατί η πεθερά την έκανε πριν από εσάς. Σας το λέω αυτό για να θυμηθείτε ότι ο πεζόστρατος είναι ο σύμβουλος του βασιλιά. Θα μου πείτε τι σημασία έχει. Σύμβουλος του βασιλιά σημαίνει στρατηγικός σύμβουλος. Και έχει ενδιαφέρον γιατί είναι η μόνη εξήγηση που ενώ υπάρχει ταξική διαφορά, ο Ερωτόκριτος είναι φτωχός. Η Αρετούσα είναι πλούσια και είναι πριγκίπισσα. Πώς μπορούν να βρεθούν μαζί εκείνη την εποχή? Ποτέ. Είναι απλό. Άρα πρέπει να βρει ο συγγραφέας έναν τρόπο. Ο τρόπος που βρίσκει είναι ότι να είναι το παιδί του συμβούλου, ο οποίος είναι εκεί πέρα επειδή είναι έξυπνος αλλά όχι με χρήματα, που συμβουλεύει τον βασιλιά που έχει την κόρη. Έτσι αυτό μας επιτρέπει να έχουμε το υποτιθέμενο ζευγάρι, που δεν το ξέρουμε ακόμα, που θα συναντήσει. Αλλά αυτό έχει σημασία, θα δείτε ότι η περιγραφή του Ερωτόκριτου είναι ότι είναι έξυπνο παιδί για τα 18 του και συνήθιζε να μιλάει με γέρους. Αυτές τις λεπτομέρειες τις αφήνουμε. Σκεφτόμαστε πιο πολύ ότι η Αριστούσα είναι πολύ όμορφη. Άρα, το πρώτο πράγμα που δεν παρατηρούμε είναι ότι υπάρχει μία διαμάχη και όταν προσπαθούν να τα βρουν ποιος είναι, ο βασιλιάς θα βάλει τους σολδάτους, τους φαντάρους του, να τον πιάσουν. Στέλνει 10 άτομα. Τώρα ξέρω ότι είμαστε στην Κρήτη, αλλά σίγουρα θα μου πείτε ότι όλοι οι κριτικοί κάνουν το ίδιο, αλλά αυτοί είναι 2. Οι άλλοι είναι 10, σκοτώνουν 9, μένει ένας. Εμείς όμως νομίζουμε ότι απλώς παίζει λαούτο. Το έχουμε ξεχάσει ότι έχουν πεθάνει οι άλλοι. Και ρωτάω, ποιο είναι το πιο χαρακτηριστικό στην Κρήτη, να έχει σκοτώσει 9 άτομα ή να παίζει λαούτο? Δίλημα. Άρα εξαρτάται από τις περιοχές θα μου πείτε. Άρα, τι θέλω να σας πω, αυτές είναι μερικές λεπτομέρειες που κάποιος που βλέπει διαφορετικά το κείμενο τα βλέπει σαν ενδείξεις. Εμείς στη στρατηγική λέμε ότι οι λεπτομέρειες όταν τις προσέχουμε γίνονται ενδείξεις και όταν δεν τις προσέχουμε γίνονται προβλήματα. Και μετά όταν καταλαβαίνουμε ότι είναι πρόβλημα είναι αργά για να το λύσουμε. Εδώ λοιπόν αυτές οι πρώτες ενδείξεις μας δείχνουν ότι σίγουρα το στρατηγικό και στρατιωτικό σκέλος του Ερωτόκριτου θα παίξει έναν ρόλο. Θυμάστε ότι στο άσμα 4 ξαφνικά θα είναι ο πρωταθλητής του βασιλιά. Και ρωτάω, είναι πρωταθλητής επειδή είναι ο γκόμενος της Αρετούσας? Όχι. Έτσι δεν το ξέρω. Είναι πρωταθλητής επειδή είναι ο Ερωτόκριτος? Όχι. Γιατί δεν το ξέρω. Είναι πρωταθλητής επειδή έχει σκοτώσει πολλούς. Και τώρα είναι εμείς που δεν το ξέρουμε γιατί έχουμε ξεχάσει ότι αυτό έχει γίνει ήδη στο άσμα 1. Αλλά στην πραγματικότητα αυτή η εικόνα ειδικά του Θεόφιλου είναι μια χαρακτηριστική εικόνα που δεν δείχνει την πραγματικότητα. Θα μου πείτε, είναι εύκολο να ανεβείς πάνω σε ένα μπαλκόνι? Ναι, το έχει κάνει ο Ρωμαίο. Αλλά στην πραγματικότητα γιατί το κάνει? Αυτό που θα δούμε, και εδώ είναι κάπως περίπλοκο όσο αφορά την δομή, είναι, κοιτάξτε τη λογική. Η λογική είναι η εξής. Η Αρετούσα δεν μπορεί να φανταστεί ότι ο Ερωτόκριτος είναι φτωχός. Για ποιο λόγο? Δεν το θυμάστε καλά? Σας έπιασα. Στην πραγματικότητα είναι, λέει, κάποιος που τραγουδάει τόσο καλά και παίζει τόσο καλά με αυτό το έργο, δεν μπορεί να είναι μιας άλλης τάξης από εμάς. Το πιο ωραίο είναι ότι εμείς την ώρα που το διαβάζουμε, το ξέρουμε ότι είναι. Λέμε λάθος της Αρετούσα. Στρατηγική σκέψη της Αρετούσας, 0. Ευτυχώς για τον Ερωτόκριτο, γιατί αλλιώς θα τα έχει βγάλει πέρα ποτέ ο άνθρωπος. Άρα, στην πραγματικότητα λοιπόν, όταν μαθαίνει ότι
ερωτόκριτος είναι ικανός να τραγουδάει, να παίζει όργανο και να ζωγραφίζει, ενώ δεν τον έχει δει ουσιαστικά, μόνο την ώρα της ζωγραφιάς θα καταλάβει ότι υπάρχει κάτι, θεωρεί ότι δεν μπορεί να είναι αυτός που βλέπει κάθε μέρα. Άρα έχουμε ένα άλλο στοιχείο της στρατηγικής. Όταν δεν είμαστε της στρατηγικής κοιτάζουμε, όταν είμαστε της στρατηγικής βλέπουμε. Και στην πραγματικότητα η αρετούσα δεν βλέπει τον αρετόκριτο, ακούει τον αρετόκριτο. Και έχει ενδιαφέρον, το άκουσμα έχει σχέση, στη συνέχεια θα το δείτε, με το θέμα της νοημοσύνης. Τώρα που είναι σπουδαίο είναι ότι ενώ ο βασιλιάς έχει χάσει 9 από τους στρατιώτες του, δεν τον ενοχλεί και πολύ και βρίσκουν ότι το πιο εύκολο για να πιάσουν τον αρετόκριτο σαν παγίδα είναι θα βάλουν ένα κονταροχτύπημα, εφόσον είναι τόσο καλός, θα πέσει στην παγίδα και θα βγει πρώτος. Αυτό πάνω κάτω ευτυχώς που δεν χρησιμοποιείται πια. Τώρα. Φανταστείτε, να βάζετε έναν άνδρα, υποτίθεται, να τον βάζετε να μαλώνει με καμιά δεκαριά, θεωρώντας ότι σίγουρα θα νικήσει και με αυτόν θα ανακαλύψετε ποιος ήταν ο μυστικός τραγουδιστής. Ελπίζω να καταλαβαίνετε με αυτά που σας λέω ότι είναι εντελώς στημένο. Δηλαδή, από την αρχή του έργου, ο Κορνάρος πρέπει να βάλει κονταροχτύπημα. Το θέμα είναι πώς να το χώσει. Άμα το σκεφτείτε ορθολογικά, το τέχνασμα που χρησιμοποιεί ο συγγραφέας δεν έχει μεγάλη βαρύτητα όσο αφορά τη δομή. Και καταλαβαίνουμε τώρα τι γίνεται. Στην πραγματικότητα το κονταροχτύπημα είναι προετοιμασμένο πριν τον αρετόκριτο πώς θα είναι η δομή του. Άρα, όταν βλέπουμε αυτήν λοιπόν την εικόνα, που βλέπετε ότι εδώ υπάρχει ένα ενδιάμεσο, έχουμε τον αρετόκριτο, θα έχουμε το κονταροχτύπημα και θα έχουμε την αρετούσα, πάλι παραμένουμε σε ένα αρκετά κλασικό μοτίβο, που θα δούμε και στην Βενετία μετά το 1713, του τύπου πρέπει να κάνει μερικά κατορθώματα για να φανεί ότι είναι άξιος. Τώρα εδώ σας βάζω ένα χάρτη που θα μου πείτε με αυτό δεν έχει πια σχέση με τον αρετόκριτο, εδώ μπήκαμε κατευθείαν στα βαθιά. Και εδώ σας έχω βάλει, όπως βλέπετε, ελπίζω να βλέπετε, σας έχω βάλει τις περιοχές από όπου είναι ο κάθε αγωνιστής τα κονταροχτυπήματα. Που φαντάζομαι ότι το φαντάζεσταν και το είχατε Άρα, το βλέπετε εδώ, εδώ είναι ο Χαρίδημος, είναι ο πιο αγαπημένος, παρόλο που είναι λυπημένος. Εδώ έχουμε τον Κυπρίδημο, που βέβαια είναι από την Κύπρο. Εδώ έχουμε βάλει τον Σπιθόλεοντα γιατί είναι ο Καραμανίτης, ο Δημοφάνης Μητυρίνης. Εδώ όπως βλέπετε ο Πιστόφορος είναι του Βυζαντίου, ο Νικοστράτης της Μακεδονίας, Τριπόλεμης της Λαγωνιάς, Δρακόκαρδος της Πάτρας, Ηρακλής από την Κρήπο. Ο αρετόκριτος, θυμάστε στο κείμενο, είναι της Αθήνας, μην μπερδεύεστε. Και έχουμε τον Ανδρόμαχο Αναφλίου, έχουμε τον Δρακόμαχο Κορώνης, τον Φιλάρετο Ομοθόνης και τον Γλυκάρετο της Αξιά, δηλαδή από την Άξο. Όπως καταλαβαίνετε τώρα, άμα βγάλω τα ονόματα από τους ήρωες και σας βάλω μόνο τις τοποθεσίες, θα ήταν λίγο πιο δύσκολο για εσάς να φανταστείτε ότι αυτό αφορά το δεύτερο άσμα του αρετόκριτου. Δηλαδή στο μυαλό σας έχετε την εντύπωση, παρόλο που ξέρετε τι γίνεται στην Αθήνα, ότι πάνω κάτω είναι κάτι που έχει σχέση με την Κρήτη. Στην πραγματικότητα στο κείμενο δεν υπάρχει. Και έχει ενδιαφέρον γιατί όταν ο Ξανθουδρίδης θα κάνει τις πρώτες αναλύσεις, ξέρετε, έχουμε μερικούς διανούμενους που νομίζουν ότι είναι πιο εγκεφαλικοί από ό,τι σκέφτονται. Εντάξει. Αυτό συνήθως μας συμβαίνει στους φιλόλογους. Οι φιλόλογοι έχουν την τάση να αναλύουν τα δεδομένα και μετά να μας εξηγούν αυτά που έχουν γράψει. Μερικές φορές κάνουν το λάθος να μας αναλύουν πριν πεθάνει ο συγγραφέας. Τρομερό λάθος. Γιατί έρχεται ο συγγραφέας και λέει, εγώ δεν το έγραψα αυτό το λόγο. Άρα να ξέρετε ότι οι καλοί φιλόλογοι είναι αυτοί που αναλύουν συγγραφέα που πέθανε. Να το σκέφτεστε λίγο όταν το κοιτάζετε αυτό και θα δείτε ότι εντελώς τυχαία αυτοί που προσπαθούν να είναι λίγο της μεταμοντέρνας προσέγγισης βιάζονται λίγο και ξαφνικά έρχεται ο διανόμος και λέει εγώ δεν το έγραψα αυτό και καταλαβαίνετε που πάνε οι δημοσίευσεις. Τώρα θέλω να σας δείξω ότι αυτή η πρώτη αναφορά είναι λίγο αφαιρετική όσο αφορά το άσμα 2, αλλά στην πραγματικότητα είναι λογική.
Σας είπα για τον Ξανθουδίδη, γιατί έχει ενδιαφέρον. Ο Ξανθουδίδης θεωρούσε ότι ο Κορνάρος, άμα διαβάσετε ξανά την έκδοση του Ξανθουδίδη και κοιτάξετε πώς κάνει την κριτική του, θα δείτε ότι μας εξηγεί ότι ο Κορνάρος δεν μπορεί να ήταν και πολύ διανοούμενος. Δεν ήξερε και πολλά πράγματα, γιατί μπερδευόταν. Οι χρόνοι ήταν αναχρονικοί, τα έβαζε όπως να είναι και ευτυχώς ήρθε ο Στυλιανός Αλεξίου για να μας εξηγήσει ότι αυτός που έλεγε ότι να είναι δεν είναι ο Κορνάρος. Είναι ο Ξανθουδίδης. Άρα έχει ενδιαφέρον αυτό, γιατί όταν διαβάζετε τις δύο εκδόσεις θα πείτε, μα μιλάνε για το ίδιο κείμενο. Μιλάνε για το ίδιο κείμενο. Άρα πώς τι έγινε. Από την αρχή ο Ξανθουδίδης θεωρεί ότι αυτό το κείμενο είναι κάπως ένα λαϊκό κείμενο που εντάξει το έχει γράψει κάποιος που ίσα ίσα καταλαβαίνει τι γράφει, μπερδεύεται λίγο στη γλώσσα, έχει ένα κριτικό στοιχείο, μπερδεύεται με το ενετικό, μας βάζει τη μυθολογία, μας βάζει τον Ηρακλή, μας τον βάζει στην Αθήνα, ενώ μας βάζει τον Ερωτόκοτο και λέμε τι κάνει. Άρα ο Αλεξίου το σκέφτεται κάπως διαφορετικά και λέει δεν μπορεί κάποιος ορθολογικά να κάνει τόσα λάθη. Συστηματικά. Και να γράφει 10.000 στίχους. Δηλαδή αυτό που θέλω να σας πω, ακόμα και αν είστε πολύ καλοί στο να γράφετε 10.000 στίχους, να θυμάστε ότι ο στίχος του Ερωτόκοτου είναι πολύπλοκος. Δεν είναι μόνο αυτό που ακούτε το καμία σχέση. Αν κοιτάξετε, είναι η μουσική που είναι απλοποιημένη, ενώ οι τόνοι μέσα στο τσίχο είναι πολύ πλούσιοι. Και ευτυχώς, γιατί βλέπουμε ότι κατέχει ένα άλλο επίπεδο. Όσο αφορά τις ρήμες, πάνω κάτω η ομοιοκαταληξία, στον Ερωτόκοτο είναι και αυτή πολύ πλούσια, ενώ αν προσέξετε στις Μαντινάδες, πάνω κάτω, άμα σας πούν τον πρώτο στίχο και την αρχή του δεύτερου, βλέπετε που θα τελειώσει. Γι' αυτό επιτρέπει να έχουμε και ατάκες, δηλαδή λέει ο ένας μία, απαντάει ο άλλος. Άμα ξαφνιαζόταν από το τέλος του δεύτερου στίχου, δεν θα μπορούσε να ξεκινήσει. Δεν ξαφνιάζεται. Στον Ερωτόκοτο, να θυμάστε, διαβάστε λίγο την αρχή, όλη η ιδέα αυτής της διάλεξης είναι μια προπαγάνδα για να ξαναδιαβάσετε τον Ερωτόκοτο με ένα άλλο ύφος. Και θα δείτε ότι ο Ερωτόκοτος αμέσως η πρώτη στίχη δεν είναι δύστιχη. Ούτε τετράστιχη. Κατευθείαν αρχίζουμε με κάτι οχτάρια, δεκάρια, δωδεκάρια και λες αυτό δεν το κάνει κανένας. Γιατί θέλει να πει ότι η φράση κυκλοφορεί πάνω σε 12 στίχους. Αυτό πρέπει να το σκεφτείς πριν το γράψεις. Δεν το γράψεις έτσι διερμηνεύοντα. Για όσους έχουν γνώσεις μεταφράσεων, υπάρχουν πολύ καλοί μεταφραστές όταν είναι αργοί. Δηλαδή τους δίνετε το κείμενο και του λες να μεταφράσει. Αυτός που είναι διερμηνέας πρέπει να μεταφράσει αμέσως. Ο διερμηνέας δεν μπορεί να μεταφράσει 12 στίχους αμέσως σε άλλη γλώσσα. Πρέπει να δει τη δομή. Σας το λέω αυτό να καταλάβουμε το εξής. Χάρη στον Αλεξίου καταλάβαμε ότι στην πραγματικότητα το κείμενο του Ερωτόκοτου είναι πιο έντεχνο από ό,τι νομίζαμε παλαιότερα και δεν έχει καμία σημασία και καμία σχέση με το απλό λαϊκό, όχι κακό, δεν το λέμε με αυτή την έννοια, με το λαϊκό που μπορεί ο άλλος όταν έχει γράψει ολόκληρο ποίημα να φτάνει 20 στίχους. Εδώ μιλάμε για 10.000 στίχους. 15 Άρα, το μόνο που έχουμε κάνει το ανάλογο, θυμάστε, είναι με τον Καζαντζάκη, με τους 33.433 στίχους με την Οδύσσεια, με 17 σύλλαβο. Δεν νομίζω να θεωρεί κάποιος ακόμα και τώρα ότι ο Καζαντζάκης ανήκει στους απλούς λαϊκούς λογοτέχνες. Μόνο αυτό δεν μπορώ να πω. Μπορεί να μας αρέσει, να μην μας αρέσει, αυτό είναι άλλο θέμα, αλλά το λεξιλόγιο που έχει είναι εντελώς διαφορετικό. Έρχομαι λοιπόν τώρα στο καθαρά στρατηγικό κομμάτι. Στην πραγματικότητα, όταν σας δείχνω αυτό το χάρτη, δεν έχει μεγάλη σημασία, αλλά αν σας δείξω αυτόν εδώ το χάρτη, θα δείτε ότι υπάρχει κάτι παράξενο, ειδικά αν κάνω αυτή την κίνηση. Δεν την έχω κάνει και πάρα πολύ, είναι απλώς για να σκεφτείτε το εξής. Θα δείτε ότι εδώ η Κρήτη έχει αυτό το χρώμα. Άρα αυτό το χρώμα είναι το ενετικό και θα δείτε ότι τα χρώματα που είναι κίτρινα είναι αυτά που είναι υπό την επιρροή της Βενετίας, χωρίς όμως να είναι και η Βενέτια. Αυτό που παρατήρησε λοιπόν ο Σουηδός είναι το εξής. Αυτές οι περιοχές που βλέπουμε δεν είναι τυχαίες.
Ενώ στην αρχή νομίζουμε ότι είναι τυχαίες και λέμε εντάξει, παιδί μου, θέλει να κάνει ένα χτύπημα, από πού θα τους βάλει, από εκεί, από εκεί, από εκεί. Αυτό που βλέπουμε είναι στο κείμενο το γαλλικό, οι περιοχές δεν έχουν καμία σχέση με αυτές και δεν είναι από διαφορετικές περιοχές όπως είναι με τον Εροδόκητο και τον Μονάδο. Αλλά στην πραγματικότητα τι βλέπουμε, βλέπουμε ότι οι περιοχές έχουν άμεση σχέση με τις περιοχές της γεωπολιτικής της Βενετίας. Ως Κρήτη, προσέξτε, όχι μόνο ως Βενετία και από την Κρήτη. Άρα στην πραγματικότητα, το πρώτο πράγμα που παρατήρησε ο Ντέλβιτζεν είναι ότι την ώρα του κονταροχτύπηματος, ο ένας νικάει από τους δύο. Θα μου πείτε είναι εύκολο, πάντοτε πρέπει να νικάει ένα από τους δύο. Αλλά αυτό που παρατήρησε, και εδώ είναι η τρομερή διαφορά που έκανε με τους άλλους, είναι ότι ανάλογα με το πώς πέφτει, βλέπουμε τη σχέση που είχε με τη Βενετία. Εξηγώ. Άμα πέφτει ίσα-ίσα στο τσάκι, είναι φιλικό το πλαίσιο. Άμα πέφτει πιο βαριά, λιγότερο φιλικό. Άμα πέφτει και τρώει τα μούτρα του και τρώει και σκόνη, εχθρός. Άμα πρέπει να πεθάνει, θανάσιμος εχθρός. Και εδώ βλέπετε λοιπόν ότι μερικά στοιχεία που εμείς τα βλέπαμε εντελώς τυχαία, ξαφνικά παίρνουν μια άλλη σημασία. Π.χ. έχετε παρατηρήσει ότι το κονταροχτύπημα υποτίθεται ότι είναι εντός εισαγωγικών ευγενικό. Το λέγαμε, ας πούμε, το δυτικό τρόπο, το ευγενικό με αυτή την έννοια. Αλλά στην πραγματικότητα, όταν έρχεται ο Καραμανίτης, το πρώτο πράγμα που γίνεται είναι τσακώνονται για το σπαθί. Και εδώ πάλι έχει ενδιαφέρον γιατί ο βασιλιάς, ενώ είμαστε σε ένα πλαίσιο ευγενικό, δεν λέει να κάνετε μια μάχη μεταξύ σας και όποιος νικήσει θα είναι εντάξει. Λέει θα κάνετε μονομαχία έως θανάτου. Αυτό δεν θα σας καθιάζει. Δεν το είχατε παρατηρήσει. Δηλαδή είναι παράξενο όταν κάνουμε κάτι που είναι μια γιορτή για να το χαρεί η αρετούσα. Και πριν αρχίσει η γιορτή, το πρώτο πράγμα που λέμε θα πλακωθείτε μέχρι να σκοτωθείτε και μετά θα το χαρούμε. Εμείς δεν το διαβάζουμε, δεν φτάνει. Δεν πειράζει. Αλλά βέβαια εντελώς τυχαία, ποιος είναι ο Καραμανίτης? Είναι εκπρόσωπος της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Άρα, πριν κάνει γίνει η γιόστρα, πριν κάνει γίνει το κονταροχτύπημα, η αμφισβήτηση που γίνεται πάνω στο θέμα του σπαθιού, ότι ο ένας λέει αυτό είναι δικό μου, και ο άλλος λέει το κρύψες. Ο βασιλιάς το κλείνει αμέσως και λέει ο καλύτερος θα φανεί και φαίνεται και ο άλλος θα πεθάνει και φαίνεται. Αυτό είναι το χειρότερο παράδειγμα και βέβαια εντελώς τυχαία είναι αυτής της περιοχής. Θα σας το δίνω αυτό σαν παράδειγμα γιατί έχει μεγάλη σημασία. Όλοι ξέρουμε από την αρχή ότι ο Ερετόκητος δεν μπορεί να γράφτηκε πριν το 1600, δηλαδή μετά το 1669. Γιατί όλοι σκεφτόμαστε ότι για κάποιον που είναι μέσα στην Κρήτη δεν μπορεί να διανοηθούμε, ειδικά με την πολιορκία που αρχίζει και ειδικά με τον Χάντακα που θα κρατήσει 21 χρόνια, να μην υπάρχει καμία αναφορά μες στο κείμενο. Στην πραγματικότητα όλοι καταλαβαίνουν ότι το κείμενο ήρθε πριν. Αλλά έχει ενδιαφέρον γιατί άμα κοιτάξετε, έχουμε και κείμενα πιο παλιά, πιο κριτικά, που κάνουν αναφορές σε τι? Στην πολιορκία της Αμμοχώστου. 1570-1571. Έχουμε κείμενα πιο παλιά που κάνουν αναφορές στην πολιορκία της Μάλτας. 1565. Για όσους από εσάς δεν τα βλέπετε άμεσα, όταν θα πάτε τώρα ξανά στο κάστρο, στο Ηράκλειο και μπείτε μέσα, έχει κανόνια. Τα κανόνια είναι του 1565. Δεν είναι του 1669. Έχει ενδιαφέρον αυτό. Και ξέρουμε για ποιο λόγο υπάρχει αυτό το θέμα με τα κανόνια. Αλλά τώρα που υπάρχει ωραία συντήρηση, γιατί υπάρχουν και άνθρωποι που το έχουν παλέψει, μπορεί να τα δείτε και να καταλάβετε ότι αυτά είναι όλα. Το πρώτο πράγμα λοιπόν που βλέπουμε είναι ότι ο απόλυτος εχθρός τελειώνει με θάνατο. Ο εχθρός, προσέξτε, ο οποίος είναι ο άξιος εχθρός. Ποιος είναι ο άξιος εχθρός? Για ποιο λόγο? Άμα το σκεφτείτε, γιατί εδώ δεν έχουμε βάλει τον Άριστο από την Βαλαχία, πρέπει οι βασιλιάδες, θα το δούμε και σε άλλη εικόνα,
στο άσμα 4 να ορκιστούν και οι δύο, δηλαδή κάνουν έναν πόλεμο. Δεν τα βγάζουν πέρα και λένε: αποφασίζουμε ο καθένας να πάρει τον πρωταθλητή του, αυτός που θα νικήσει θα έχει νικήσει τον πόλεμο. Δεν επέλεξε Καραμανίτη. Και αυτό πάλι είναι ενδεικτικό, γιατί υπάρχουν οι εχθροί που είναι αξιόπιστοι και οι εχθροί που δεν είναι αξιόπιστοι. Ο εχθρός που είναι αξιόπιστος είναι αυτός με τον οποίο θα δώσετε μια μάχη για κάποιο λόγο, συμφωνήσατε ότι για κάποιους κανόνες έχετε νικήσει εσείς και αυτός και τελειώσαμε. Ο άλλος προσπαθεί και πάλι από πίσω να κάνει κάτι άλλο. Άρα εδώ η ιδέα που ενέδειξε ο Τελνισέν είναι ότι ο ενετοκριτικός κορνάρος δεν μπορεί να βάλει να γίνουν δύο στρατόπεδα και να βάλει από τη μια πλευρά τους δικούς του και από την άλλη μεριά τους Καραμανίτες, γιατί δεν τους θεωρεί αξιόπιστους. Είναι πάρα πολύ απλό για όσους δεν το πιστεύουν. Εγώ το βάζω σαν άσκηση στις στρατιωτικές σχολές, να μου πείτε μία συμφωνία που έχει τηρηθεί από την Οθωμανική Αυτοκρατορία. Μία, όχι δύο, μία. Και η απάντηση είναι 0. Καμία. Το πιο ωραίο, δεν τηρούν ούτε τις συμφωνίες που τους συμφέρουν. Λες εδώ, δεν το... Ακόμα και τη συνθήκη της Λοζάνης, για όσους δεν το ξέρουν, παραβιάζεται σε 18 άρθρα. Έτσι, για να το ξέρετε. Στην πραγματικότητα λοιπόν τι γίνεται. Βλέπουμε ότι με το Βυζάντιο, και αυτό έχει σημασία την αναφορά σου. Με το Βυζάντιο, αν νομίζαμε ας πούμε ότι ο Κορνάρος ήταν μόνο ενετός, έχαμε ένα μικρό θέμα πάνω σε αυτό. Αλλά βλέπετε ότι το κάνει με πολύ ομαλό τρόπο. Στην πραγματικότητα, ο Πιστόφορος, και έχει ενδιαφέρον το όνομα που επιλέγει για το Βυζάντιο. Γιατί εμείς δεν δίνουμε σημασία σε αυτά. Αλλά αν κοιτάξετε, όλα αυτά τα ονόματα είναι όλα τεχνητά. Δηλαδή σύνθετα, φτιαγμένα, νοητικά. Δεν είναι ονόματα που είναι γνωστά. Όταν λοιπόν βάζει Πιστόφορο στο Βυζάντιο, καταλαβαίνετε ότι δεν είναι ένας απλός ενετός, που θα είχαμε ένα θέμα. Είναι ένας ενετοκριτικός που πιστεύει ότι είναι όντως Πιστόφορος. Ενδιαφέρον. Και τον Πιστόφορο δεν τον κάνει να πέφτει. Ούτε κάνει να χάσει. Ξέρετε πώς χάνει ο Πιστόφορος, θυμάστε. Τυχαία. Πρέπει να τραβήξει κάτι και αυτός που το τραβάει τελικά θα είναι ο άλλος και τελικά καταφέρνει, ενώ είναι τρεις, να μαλώσουν μόνο δύο, που θα είναι με τον Κυπρίδημο, ενώ ο άλλος απορρίπτεται από τον διαγωνισμό χωρίς να έχει χάσει. Έχει ενδιαφέρον γιατί άμα το σκεφτείτε ορθολογικά, αυτό σημαίνει ότι δεν θέλει να υπάρχει ούτε καν συμβολικός χαρακτηρισμός πάνω στο κονταροκτύπημα. Το κονταροκτύπημα, έχετε παρατηρήσει ποια μέρα γίνεται, είναι γραμμένο μέσα στο κείμενο και σίγουρα δεν το τραγουδάτε, αλλά είναι 25 Απριλίου. Μου πείτε και 24 Απριλίου, εντάξει, είναι του Αγίου Μάρκου. Που βέβαια δεν έχει καμία σχέση με τη Βενετία και με το Λιοντάρι και με το Ευαγγέλιο, όπως καταλαβαίνετε. Αυτό λοιπόν εμείς δεν το παρατηρούμε, αλλά θέλω να σας πω, ο συνδυασμός Πιστόφορος για το Βυζάντιο, 25 Απριλίου για το πότε γίνεται, αυτό σημαίνει ότι δεν είναι τυχαία όλα αυτά. Και όταν βλέπουμε λοιπόν τις σχέσεις, βλέπουμε λοιπόν ότι με το Βυζάντιο δεν πέφτει καθόλου και βγαίνει από τον διαγωνισμό χωρίς κανένα κόστος. Ενώ οι άλλοι όλοι θα πέσουν λιγάκι. Πάλι έχει ενδιαφέρον με την Κρήτη. Πώς πέφτει ο Χαρίδημος. Εάν το σκεφτείτε, ούτε γι' αυτός πέφτει. Στην πραγματικότητα είναι σαν να αποσύρεται τεχνητά και καταλαβαίνουμε λοιπόν ότι τώρα εσείς είσαστε πιο ικανοί σε θέματα ποδοσφαίρου. Φανταστείτε τώρα ότι θέλετε να γράψετε ένα κείμενο για το ποδόσφαιρο και έχετε μέσα την αγαπημένη σας ομάδα, έχετε αυτή που μισείτε, εντάξει, και έχετε και μερικές που είναι εντάξει παιδιά μου της περιοχής. Τι κάνετε πάνω κάτω. Ουσιαστικά αυτή που μισείτε την εξοδόρετε κατευθείαν, λέτε ότι ήταν κόκκινη κάρτα παράδεκτο. Μετά τους άλλους τους βάζετε ανάλογα με το πόσο κοντά είναι σε εσάς, πόσο φιλικό θα είναι ο αγώνας. Κάνει ακριβώς το ίδιο ο Κορνάρος. Ο Κορνάρος λοιπόν, άμα κοιτάξετε τις περιοχές, σας ξαναβάζω τώρα να σας βοηθήσω,
Βλέπετε ότι εντελώς τυχαία οι περιοχές με τις οποίες μιλάει, το βλέπετε ας πούμε και για την Εύβοια, που φαίνονται για τις μερικές περιοχές μας φαίνονται λίγο παράξενες. Γιατί λέμε, εντάξει, αν είναι κοντά στη Κρήτη, γιατί όχι. Αν είναι κοντά στην Αθήνα, πάλι γιατί όχι. Αλλά στην πραγματικότητα είναι ακριβώς τα σημεία, τα βλέπετε αυτά που είναι κόκκινα, είναι ακριβώς ενετικά. Αυτά που είναι κίτρινα είναι επιρροής και αυτά που είναι εντελώς πορτοκαλί είναι όλα υπό επιρροή ενετική. Θα δείτε, όταν θα το ξαναδιαβάσετε το δεύτερο άσμα τουλάχιστον. Και θα το διαβάσετε έτσι αργά και θα πείτε κάθε φορά πώς γίνεται ο αγώνας. Το πρώτο πράγμα που θα παρατηρήσετε είναι ότι ο κάθε ένας έχει μια φορεσιά. Για όσους έχουν δει λίγο τις ενδείξεις, τώρα κοιτάζω περισσότερο τις γυναίκες, ελπίζω να καταλαβαίνετε για τις γυναίκες ότι η επιλογή της φορεσιάς είναι εντελώς χαρακτηριστικό με το τι θα βάλουμε μετά. Π.χ. η φορεσιά του γάμου. Όχι, κατάλαβα. Δεν το πιάσε με μία, το ξαναλέω. Ας πούμε ότι εγώ είμαι μοδίστρα. Αυτό είναι 0. Άμα πω όμως ότι είμαι μοδίστρα που φτιάχνει φορέματα γάμου. Τσεκ. Πιο πάνω. Γιατί για ένα φόρεμα που είναι για το γάμο, ο πελάτης θα είναι πολύ πιο δύσκολος από απλώς ένα φόρεμα. Άρα, εδώ ποια είναι η ιδέα. Μόνο και μόνο πώς βλέπετε πώς είναι ντυμένη, και τώρα θα ξαναδείτε και πώς εμφανίζεται ο πιστόφορος του Βυζαντίου, αυτός είναι ο μόνος που δεν εμφανίζεται μόνος του. Έχει ολόκληρη φρουρά, αυτούς που βλέπουμε είναι η σκόνη από τα άλογα της φρουράς. Ενώ εμείς, ας πούμε, με το χαρίδιμο είναι ο μόνος του. Άρα, πρώτον, η φορεσιά. Πολύ χαρακτηριστική. Δεύτερον, τι γράφει πάνω η περικεφαλαία. Και αυτό πολύ χαρακτηριστικό. Τρίτον, είναι πώς διεξάγεται ο αγώνας. Και τέταρτον, το καθοριστικό, πώς πέφτει. Όταν τα κοιτάζουμε όλα αυτά μαζί, έχουμε την εντύπωση ότι βλέπουμε ένα χάρτη γεωστρατηγικής, που αντί να βάζουν σημειούλες στα φιλικά σημεία, βάζουν ένα κείμενο. Σας υπενθυμίζω ότι όταν κάνουμε τώρα συμφωνίες και έχετε μια συμφωνία με κείμενο που έχει ένα χάρτη, όταν υπάρχει μια διαφορά, ποιος νικάει? Πάντα το κείμενο. Ποτέ ο χάρτης. Ο χάρτης είναι για να απλοποιήσει μερικά δεδομένα, αλλά όχι για να πει την ακριβή αλήθεια. Άρα, να προσέχετε πάνω ότι τα κείμενα, γιατί κάπου μας εμφανίζουν μερικά, όπως ήταν το σχέδιο ΑΝΑ, είναι καλά να διαβάζετε το κείμενο και όχι να κοιτάζετε μόνο το χάρτη. Όταν λοιπόν το κοιτάζετε αυτό, βλέπετε ότι μερικά σημεία που αντιστάθηκαν πιο σημαντικά εμφανίζονται μέσα στο κείμενο με έναν διαφορετικό τρόπο. Άρα αυτό που σας είπα για την αναφορά για την Κύπρο, θυμάστε ότι έχουμε την Αμόχωστο με την πολιορκία του 1570 και 71, τεράστιο θέμα, το οποίο δεν το αναλύουμε συχνά καλά και είναι χάρη στην αντίσταση της Κύπρου που γίνεται η Ιερή Συμμαχία στην Άπαχτο. Κανονικά, η ναυμαχία της Άπαχτο δεν έπρεπε να γίνει. Δεν ξέρω αν το έχετε αναλύσει αυτό και το έχετε προσέξει. Είναι επειδή αργούν. Όλο αυτό φτιάχνεται για να πάνε να βοηθήσουν την Κύπρο. Και η Ρήνια έχει πέσει και Αμόχωστος είναι αυτή που θα πέσει. Και τελικά πέφτει μετά από σχεδόν ένα χρόνο αντίστασης. Σας το λέω αυτό γιατί μερικοί από εσάς σίγουρα δεν προσέχουν αυτές τις λεπτομέρειες και δεν ξέρουν π.χ. ότι το 1974 όταν έγινε η εισβολή, τα καράβια της εισβολής είχαν ακριβώς την ίδια διάταξη με τα καράβια της εισβολής του 1571. Και για όσους δεν το ξέρουν πάλι, άμα πάτε τώρα στην Αμόχωστο και μπείτε στο λιμάνι της Αμόχωστο, θα δείτε ότι αυτά που έχουν βάλει αναφέρονται όλα στην εισβολή του 1571. Και έχει και κανόνι της εποχής. Στην πραγματικότητα, όταν έκανε το 1974, ήταν αναβίωση από αυτό που είχε γίνει. Εμείς όμως δεν δώσαμε σημασία σε αυτό, το ξαναζήσαμε και σας υπενθυμίζω μια λεπτομέρεια ότι ακόμα και το Αττίλα 2 δεν έπρεπε να μπουν στην Αμόχωστο. Το είχα προβλέψει. Ενώ αυτά ήταν ήδη στο Intelligence Service ήδη από το 1960.
Σας τα λέω αυτά γιατί είναι καλό να κοιτάζετε μερικούς χάρτες πιο παλιούς για να βλέπετε τι θα γίνει στο μέλλον. Εδώ λοιπόν σε εμάς, αυτό που μπορεί να παρατηρήσετε είναι ποιο είναι το πλαίσιο στα Δωδεκάνησα. Έχουμε ας πούμε νησιά από τα Δωδεκάνησα μέσα στον Ερωτόκριτο. Είστε εκτός βιβλιοθήκης, να το ψάχνετε. Λοιπόν, ξαναβοηθάω. Στην πραγματικότητα όχι, γιατί το πιο κοντινό που έχουμε είναι με την Άξο. Εντάξει, Ανακυκλάδες τώρα βέβαια, εκτός αν σκέφτεστε με Καλλικράτη και Καποδίστρια κτλ. Δεν αλλάζουν. Θέλω να σας πω, θυμάστε το 1522, βλέπετε τι έχει γίνει. Στην πραγματικότητα, όταν τελειώνει η πολιορκία της Ρόδου, αυτοί που θα πούμε μετά ότι είναι οι υπότες της Μάλτας, είναι αυτούς στους οποίους ο βασιλιάς της Σικελίας τους δίνει ένα μικρό νησάκι κατσάβραχα, κυριολεκτικά. Είναι αυτοί που θα αντέξουν το 1565 και σας υπενθυμίζω ότι ο πόλεμος στην Κρήτη άρχισε χάρη σε αυτούς η εξαιτία τους. Το παίρνετε όπως θέλετε, το σκεφτείτε. Είναι επειδή στην Κρήτη δεχόμασταν τους Ιωαννίτες όταν χτυπούσαν τα καράβια των Τούρκων. Δηλαδή, χτυπούσαν τα καράβια και μετά έψαχναν για λιμάνι. Το πιο κοντινό ήταν στην Κρήτη. Αυτό το είχαν εντοπίσει και σε κάποια φάση αποφασίζουν από το 1642 ότι τώρα θα πρέπει να χτυπήσουμε και την Κρήτη γιατί είναι ασφάλεια του Σάμου. Σας το λέω αυτό για να καταλάβουμε το εξής. Όταν λοιπόν θα ξαναδιαβάσετε το κείμενο με ένα άλλο ύφος, θα δείτε τελικά ότι το πιο σημαντικό δεν είναι πώς υπάρχει ένα κείμενο που αφορά ειδικά το Χαρίδημο, παρόλο που όταν βλέπετε ας πούμε μια ερμηνεία του Ψαραντώνη, ο Ψαραντώνης ανήκει στους σπάνιους που τραγουδάν τον Ερωτόκριτο με το μαχητικό ύφος που έχει ο Ερωτόκριτος και αφαιρούν οι άλλοι. Διότι είναι μέσα. Το πολεμικό ύφος είναι σε όλο το κονταροκτύπημα. Σας δίνω λοιπόν το κονταροκτύπημα. Ελπίζω να καταλαβαίνετε εδώ και έχει ενδιαφέρον και το νοητικό σχήμα. Άρα θυμάστε, βλέπετε, το ξαναλέω εδώ, με τον δρακόκαρδο, βλέπετε ότι είναι από την Πάτρα, εκεί πέρα είχαν αρκετά προβλήματα και κοιτάξτε πώς πέφτει. Αυτό δεν είναι έπεσε λίγο, αυτός είναι σίγουρα θα φάει τα μούτρα του. Στην πραγματικότητα, όταν κοιτάζετε λοιπόν το τι έχει γίνει στην περιοχή, είναι όντως μια περιοχή που είναι πιο δύσκολη από την ενετική πλευρά σε σχέση με την περιοχή. Σας υπενθυμίζω λοιπόν ότι με αυτόν τον τρόπο, όταν βλέπετε αυτό το πράγμα, είναι δυνατόν να μην βλέπετε μαχητικότητα, είναι δυνατόν να μην βλέπετε πολεμικό στοιχείο. Όταν όμως κάποιος τραγουδάει τον Ερωτόκριτο, εκτός από τον Ψαραντώνη, πείτε μου πολλούς που το τραγουδούν με ένα μαχητικό ύφος. Πιάνουν το ερωτικό ύφος κάνατε γι' αυτό. Μπράβο. Αυτό λέω. Και αυτό είναι ένα πρόβλημα για μας, γιατί επειδή πιάνουν μόνο το ερωτικό, οι περισσότεροι από εμάς ξέρουμε μόνο το ερωτικό. Όταν θα σας ρωτήσω, ας πούμε, στο ερωτικό πού είναι αυτό, θα μου πείτε, μα έχει αυτό, όμως υπάρχει. Σας δίνω ένα άλλο παράδειγμα για το άσμα 4. Εδώ είναι όταν οι δύο βασιλιάδες ορκίζονται. Ο Ρήγας της Βλαχιάς και ο Ρήγας της Αθήνας. Είναι η στιγμή που ενώ έχουν πολεμήσει τόσο καιρό και έχουν τόσους νεκρούς, αποφασίζουν ότι θα ορκιστούν. Μόνο που για να ορκιστούν πρέπει να ορκιστείς σε κάτι. Το πιάσατε το υπονόμιο. Δεν το πιάσατε. Εδώ ακόμα και οι υπουργοί μας έχουν ένα θέμα. Άλλο. Το πιάσατε τώρα καλύτερα. Αλλού ορκίζεται ο ένας, αλλού Ναι, ο άλλος. τώρα έχουμε φτάσει στο επίπεδο να ρωτάμε πόσοι ορκίστηκαν από αυτούς που είναι. Έτσι. Στην πραγματικότητα, τι εννοεί αυτό το κείμενο? Εννοεί ότι πρέπει να υπάρχει σεβασμός προς τον όρκο. Αν θέλετε να το κάνετε λίγο πιο τεχνικά, είναι αυτό που λέμε τώρα το Διεθνές Δικαστήριο. Όταν πάτε στο Διεθνές Δικαστήριο, έχετε δύο χώρες που πηγαίνουν επειδή έχουν τσακωθεί, έχουν συμφωνήσει ότι έχουν τσακωθεί, πηγαίνουν, απόφαση, τελεσίδικη, τελειώσαν. Δεν μπορεί να πείτε μετά, εγώ δεν θέλω την απόφαση, δεν με συμφέρει. Σας το δείχνω αυτό και εδώ, διότι με τον Άριστο, που αρχίζει η μονομαχία του Άριστου,
και ελπίζω να καταφέρουμε μάλιστα, θα το κάνουμε σιγά σιγά, είναι ότι πρέπει μερικούς ερμηνευτές να τους βάλουμε να το πούν και να το πούν όχι μόνο με το ύφος το ερωτικό και το μαχητικό, γιατί έχει και αυτό το κομμάτι, γιατί ο ερωτόκριτος είναι πιο σύνθετος. Αν θέλουμε πραγματικά ο ερωτόκριτος να γίνει μνημείο παγκόσμιας κληρονομιάς, ως προς το κείμενο, άρα σημαίνει άειλη κληρονομιά, πρέπει να δείξουμε ότι έχει πολλά στοιχεία και όχι μόνο ένα. Θυμάστε ότι έχουμε πολλά κριτήρια. Σε αυτά τα κριτήρια, το να πείτε απλώς είναι ένα ερωτικό τραγούδι και εμάς μας αρέσει, ελπίζω να θυμάστε ότι όταν διαβάζετε, ας πούμε, Δον Κιχώτη του Θερβάντες, δεν κοιτάζετε μόνο την αγάπη του Δον Κιχώτη για τη Δουλσινέα, έχει κάποια άλλα πράγματα. Λέγονται εκατοντάδες σελίδες. Εδώ, σε εμάς, έχουμε αυτό το παράδειγμα χειροτεστό. Έχουμε λοιπόν το ανάλογο από μια κονταρομαχία. Έχει ενδιαφέρον γιατί για να δείξει ότι είναι του ίδιου επίπεδου και ο εχθρός είναι σημαντικός, το λέω πιο πολύ για τον Παναγιώτη που ξέρετε τι σημαίνει αυτό. Για να δείξουμε ότι είναι του ίδιου επίπεδου, τα κοντάρια σπάνε και τα δύο. Εφόσον σπάνε και τα δύο, κατεβαίνουν και οι δύο. Συνεχίζουν μονομαχία με σπαθί. Ξέρετε, κατεβάζουν το επίπεδο. Δεν κάνει κανένας να μείνει πάνω και ως κάτω. Αυτό θεωρείται ότι είναι απαράδεκτο. Και στο τέλος όμως, όταν αγωνίζονται, αλλά έχουμε πάντοτε τις εκφράσεις του τύπου θα δεις ότι θα σε σκοτώσω γρήγορα, ο άλλος λέει και εγώ θα σε σκοτώσω γρήγορα, και μετά εφόσον είναι από πολλή ώρα και δεν τα έχουν καταφέρει, τελικά καταλήγει ο ερωτόκριτος να νικήσει, αλλά πολύ δύσκολα. Αυτό γιατί το κάνει? Διότι όταν έχεις μόνο εχθρούς που δεν έχουν μεγάλη αξία, δεν έχεις μεγάλη αξία. Όταν έχετε κάποιον που αγωνίζεται σε έναν άθλημα, ας πούμε την εξιφασκία για να είναι πιο κοντά, ή κέντρο για να το χαρεί ένας φίλος πιο κοντά. Δεν πας να χτυπήσεις κάποιον που έχει 3 επίπεδα πιο κάτω από σένα, γιατί και να τον νικήσεις τι κάνει? Εδώ υπάρχουν μερικοί κανόνες που έχει ενσωματώσει το κείμενο, τους οποίους δεν τους προσέχουμε. Και ένας κώδικας είναι ο εξής. Πρώτον, θα σας κάνω τώρα μια αναλογία, σίγουρα θα σας ξαφνιάσει, αλλά τέλος πάντων, έχετε παρατηρήσει ότι ο ερωτόκριτος μοιάζει με τον Κολοκοτρώνη? Τώρα που σας το λέω, θα μου πείτε σε ποιο σημείο δηλαδή. Είναι πάρα πολύ απλό. Τον Κολοκοτρώνη τον κατηγορούμε, τον βάζουμε φυλακή, και όταν τα πράγματα είναι χάλια, λέμε έλα. Και αυτός, αντί να κάνει σαν όλους μας, να σας πει να πάτε να... έρχεται και μας σώζει. Αν το σκεφτείτε τώρα ότι τον ερωτόκριτο, τη μέλουσα τη βάζουν φυλακή. Αυτόν τον βάζουν εξωρία. Δεν θέλουν καν να τον δουν. Αυτός έρχεται κρυφά, πολεμάει για τον βασιλιά, χωρίς να ζητάει τίποτα από τον βασιλιά, και όταν ο βασιλιάς σου ζητάει να είναι ο πρωταθλητής, το δέχεται για να αγωνιστεί με τον καλύτερο από τους άλλους που μπορεί να πεθάνει, σηκώθηκε που το είπα, και όχι από κλιματισμό, και τα καταφέρνει, και εδώ το ενδιαφέρον της υπόθεσης είναι το εξής. Εσύ ερωτώκεται, θα πάρεις ποτέ την κόρη μου, αλλά εσύ άγνωσε, θα πάρεις την κόρη μου. Και είναι ο ίδιος. Το ξαναλέω τώρα. Έχετε ποτέ σκεφτεί πόσο μεγάλη σημασία έχει για κάποιον που είναι βασιλιάς να ζητήσει από έναν ξένο, άγνωστο, να τον αντιπροσωπεύει ως πρωταθλητή για όλο το στρατό του? Θα δείτε ότι είναι σπανιότατο. Δηλαδή δεν μιλάμε για μισθοφόρο, εδώ έχει μεγάλη σημασία. Μιλάμε για κάποιον που δεν καταλαβαίνουν οι άλλοι ποιος είναι και αυτός συνεχώς τους βοηθάει ενώ τον έχουν πάει εξωρία. Και ρωτάω, είναι συχνό φαινόμενο αυτό? Για μένα αυτά είναι στοιχεία του ήρωα. Θα σας δώσω ένα παράδειγμα για να δείτε. Μοιάζει ο ερωτόκριτος με τον Αχιλλέα? Όχι. Διότι ο Αχιλλέας, παρόλο που είναι ήρωας, επειδή τσατίζεται με τον Αγαμέμνονα, θα πρέπει να πεθάνει ο Πάτροκλος για να αλλάξει γνώμη. Δεν αλλάζει γνώμη μόνος. Έχει πάει ο Οδυσσέας, έκανε ό,τι μπορούσε. Τίποτα. Σου λέει ο άλλος είναι ανίκανος, θα κάνω τίποτα. Αυτό είναι καλό παράδειγμα και για εμάς.
γιατί κάπου έχουμε και εντελώς ανίκανους και εμείς πρέπει να συνεχίσουμε την Ελλάδα. Εδώ θα είμαστε, παιδιά. Γιατί εμείς θα είμαστε εδώ ακόμα και μετά όταν θα έχουν φύγει. Άρα εδώ είναι το ίδιο. Μην λέτε πότε, θέλω να ακούσω πότε, γιατί όταν λέμε 3 φορές το ίδιο πράγμα, την πρώτη λέγεται Πουταμάρα, τη δεύτερη λέγεται και το τρίτο δεν λέγεται. Άρα, συνεχίζω στα δικά μου. Και θέλω να σας πω, η έννοια του ήρωα που δεν αποδέχεται μια κατάσταση του τύπου εσύ είσαι εξορία, ότι δεν σας ενδιαφέρει πια η έννοια της πατρίδας, αυτό που βλέπουμε λοιπόν στο κείμενο είναι το εξής, είναι ότι ο Ερωτόκριτος, παρόλο που είναι σε αυτή τη δύσκολη στιγμή και με το ερωτικό στοιχείο αν θέλετε, που είναι μια υπέρβαση σε σχέση με αυτά που τραγουδούμε, καταλήγει να δίνει μάχη για τον βασιλιά που τον έχει εξορίσει. Το είναι απίστευτο να το σκεφτείτε ορθολογικά. Αλλά το θέμα είναι ότι εμείς, επειδή δεν το τραγουδάμε αρκετά, δεν είναι τόσο πολύ στην παράδοσή μας, δεν καταλαβαίνουμε ότι αυτό το νοητικό σχήμα είναι από τα πιο βαριά που έχει το κείμενο. Όταν λοιπόν είναι άγνωστος, τελειώνουμε το θέμα του δαχτυλιδιού. Κανονικά με το δαχτυλίδι θα μπορούσαμε να πούμε το εξής. Είναι λίγο κακός ο Ερωτόκριτος με το δαχτυλίδι, έτσι είναι. Δηλαδή, της δείχνει το δαχτυλίδι και της λέει ο Ερωτόκριτος πέθανε και μου το έδωσε για σένα. Εδώ βλέπεις μια αναφορά του τύπου διγενή. Άρα, αυτό που έχει σημασία είναι γιατί γίνεται αυτό. Στην πραγματικότητα είναι και αυτός ένας κώδικας θυσίας. Για ποιο λόγο. Ακόμα και όταν της δίνουν κάποιον που είναι ο ήρωας επίσημος, εθνικός, επειδή έσωσε, αυτή συνεχίζει να αγαπάει τον άλλο. Δεν έχει αλλάξει. Και το ενδιαφέρον είναι ότι παρόλο που της δείχνει το κώδικα του δαχτυλιδιού, αυτή δεν αλλάζει. Και αυτό που μας εντυπωσιάζει το περισσότερο είναι ότι παρόλο που είναι στη φυλακή, συνέχισε να έχει τις ιδέες της, παρόλο που κατηγορήθηκε. Και αυτό είναι που αναγνωρίζει ο Ερωτόκριτος, γιατί άμα το σκεφτείτε ορθολογικά, ποιο είναι το χαρακτηριστικό του ηρωισμού από την πλευρά της αρετούσας. Είναι η αντίσταση προς τον πατέρα που της λέει θα παντρευτείς ποτέ. Αυτό είναι στοιχεία που εμείς θα τα αναλύαμε, αν θέλετε, το ανάλογο με την Αντιγόνη. Εδώ όμως έχουμε ένα κλείσιμο που μας θυμίζει και το κλείσιμο με την Ηλέκτρα και τον Ορέστη. Διότι η Ηλέκτρα θέλει να συμμετέχει, δεν λέει μόνο ο Ορέστης. Εδώ, θέλω να σας πω, είναι ότι είναι ο μόνος κώδικας που είχε ο συγγραφέας για να αναδείξει το γεγονός ότι η αρετούσα είναι άξια του ήρωα, γιατί είναι και αυτή ήρωας με τα δεδομένα και τους κώδικες της εποχής και όχι απλώς μια ερωτευμένη. Ήθελα λοιπόν να σας δείξω ότι μέσα από το έργο του Στυλιανού Αλεξίου, του Έζη Ντάνισεν και μερικά θέματα χρονοστρατηγικής θα τα λέγαμε τώρα, ότι μερικοί χάρτες που εμφανίζονται και δεν είχαμε εντοπίσει, άμα βλέπατε ξανά μια έκδοση του Ερωτόκριτου με τις τοποθεσίες, θα τον βλέπετε κάπως διαφορετικά, γιατί βέβαια εδώ θα μπορούσα να κάνω κάτι λίγο πιο έντεγνο, να σας πω σε ποια σειρά παίζει ο ένας με τον άλλο. Η ανάλυση των ονομάτων είναι πολύ χαρακτηριστική και γι' αυτό να θυμάστε ότι ειδικά το άσμα 2, που έχει τους περισσότερους στίχους, είναι δομημένο για να περάσει ένα μήνυμα. Αυτό το μήνυμα, άμα δεν το διαβάζουμε, δεν καταλαβαίνουμε ότι ο Ερωτόκριτος είναι και ένα κείμενο που εμπεριέχει ιστορικά και στρατηγικά στοιχεία και όχι απλώς ένα κείμενο λογοτεχνίας, πολύ ωραίο, ενδιαφέρον, λαϊκό κτλ. Αλλά όχι μόνο αυτό. Άρα θέλαμε με αυτή τη διάρκεια να σας δείξουμε λίγο το υπόβαθρο που δεν φαίνεται άμεσα, αλλά είναι όλο το στήριγμα, γιατί είναι σαν να σας δείχνω τα θεμέλια από ένα κάστρο και λέτε τι μας νοιάζουν τα θεμέλια και κοιτάζετε μόνο τις επάρσεις. Αλλά έχετε δει ποτέ επάρσεις μετέωρες? Χωρίς θεμέλια, τίποτα. Άρα τα θεμέλια του Ερωτόκριτου είναι η ιστορία και η χρονοστρατηγική. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά, καλή συνέχεια. Ξέρετε ποιο είναι η διάσταση.